και είπα εις τον προσφωνούνταμε να συνεχίσει την ομιλία του. Οι πυροβολισμοί όμως συνεχιζόντουσαν. Οπότε έφτασε κάποιος από την προεδρική φρουρά για να μου πει ότι τεθωρακισμένα και τάγκς ήσαν μπροστά στην είσοδο και άρχισε η επίθεση κατά του προεδρικού μεγάρου. Οι επισκέπτες μου, όπως και το γραμματιακό προσωπικό, με παρακαλούσαν να φύγω από το προεδρικό, γιατί στόχος των πραξικοπηματιών ήμουν εγώ. Καλά ακόμα δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι επρόκειτο περί πραξικοπήματος, έστω και αν το προεδρικό μέγαρο ευάλωτο διαβαρέων όπλων. Μετά από 15 περίπου λεπτά απεφάσισα να φύγω και έφυγα από την δυτική πόρτα του γραφείου. Ακολούθησα μετά τον δρόμο προς τα κάτω, βγήκα από εκείνη την πορτούλα, κατέβηκα στο ποτάμι, ανέβηκα στην απέναντι περιοχή. Εκεί πέρα συναντήσαμε ένα αυτοκίνητο που περνούσε. Παρακαλέσαμε τον ιδιοκτήτη να μας δώσει το αυτοκίνητο του. Μας το έδωσε. Μαζί μου ήσαν και 3 της προεδρικής φρουράς. Προχωρώντας στο μετόχι του Κίκου, είδα τεθωρακισμένα να έρχονται προς την δική μας κατεύθυνση. Οπότε κατά ανάγκη στρίψαμε και μετά προχωρήσαμε προς το Τρόδος και από εκεί προς το μοναστήριο του Κίκου. Ήταν γύρω στο μεσημέρι. Επιχείρησα τότε να επικοινωνήσω με ασύρματο με το προεδρικό μέγαρο. Δεν είχε απάντηση. Επιχείρησα μετά να επικοινωνήσω με την Αρχιεπισκοπή. Όταν μου απήντησε η Αρχιεπισκοπή και είπα ότι εδώ ο Αρχιεπίσκοπος μιλάει, άκουσα φωνές και κλάματα συγχρόνως και δεν ήξερα για ποιο λόγο. Οπότε ένας της συνοδείας μου είπε ότι το ραδιόφωνο είχε ήδη μεταδώσει από τις 9 και 15 το πρωί ότι είχα σκοτωθεί. Και βέβαια ήμουν ευτυχής ανακαλύπτοντας ότι ήμουν ζωντανός. Έμεινα στο μοναστήρι το μεσημέρι και το απόγευμα τράβηξα προς την Πάφο. Έμαθα προς την Πάφο υπήρχε ένας μικρός ραδιοφωνικός σταθμός και πήγα εκεί για να μιλήσω προς τον ελληνικό κυπριακό λαό. Ελληνική Κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος τον οποίο εσύ εξέλεξες για να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός όπως η Χούντα των Αθηνών και οι εδώ εκπρόσωποι της θα ήθελαν. Είμαι ζωντανός και είμαι μαζί σου, συναγωνιστής και σημειοφόρος στον κοινόν αγώνα. Ici, la radiodiffusion de Chypre libre. La radio de la junte militaire ne cesse de répéter que Makarios a été tué. C'est faux. Vous avez vous-même entendu sa voix. Il est en vie. C'est le président de Chypre. President Makarios has made nonsense of the allegations of the military junta that he was killed by speaking publicly over the radio and by appearing to many of his followers. That I am dead, and at the same time it nominated somebody as puppet president of the Republic of Cyprus. Την επόμενη μέρα άκουσα πως πήρα την πληροφορία πως τεθωρακισμένα ξεκίνησαν από τη Λεμεσό και κατευθύνοντας την Πάφο. Μερικοί φίλοι εκεί με συνεβούλευσαν να εγκαταλείψω την Κύπρο. Δεν είχα όμως μέχρι τη στιγμή εκείνη σκεφτεί ένα τέτοιο πράγμα και η πρώτη μου αντίδραση ήταν αρνητική. Δεν ήθελα να φύγω από την Κύπρο και να νομίσει ο λαός ότι τον εγκατέλειψα και έφυγα για να σώσω τη ζωή μου. Τελικά όμως, και αφού ακούστησαν πολλά επιχειρήματα, επίστηκα πως ήταν το καλύτερο να φύγω από την Κύπρο ώστε εκτός Κύπρου ελεύθερος να μπορώ να εργαστώ εναντίον των πραξικοπηματιών. Ανέλαβα την προεδρία της κυβερνήσεως της Κυπριακής Δημοκρατίας το απόγευμα της Δευτέρας για να σώσω
των τόπων αυτών από την αιματοχυσία και να φέρω την ενότητα, πράγμα που το επέτυχα, πιστεύω. Δηλαδή, κύριε Σαμσόν, οι πραξικοπηματίες με την υποστήριξη της ελληνικής Χούντας είχαν σκοπό να προχωρήσουν σε φοβερές αιματοχυσίες. Εξ όσων αντελήφθηκα, όταν αντελήφθησαν από τις κεντρικές φυλακές οι κρατούμενοι από το προηγούμενο καθεστώς του Μακαρίου και οι οποίοι είχαν υποστεί αρκετά βασανιστήρια, βγήκαν έξω με το σύνθημα «Θάνατος εις τους βασανιστές μας, θάνατος εις τους μακαριακούς, θάνατος εις τους κομμουνιστάς». Αντελήφθηκα ότι οι απειλές των θα πραγματοποιούνται και είδα μπροστά στα μάτια μου το φάσμα του αδελφοκτόνου πολέμου. Έτσι απεφάσισα να πάρω εις τους ώμους μου το βάρος και να επιβάλλω νόμον και τάξη προς όλες τις κατευθύνσεις, πράγμα το οποίο επέτυχα και όλοι το αναγνωρίζουν. Χαίρετε. Έχω 24 χρόνια υπηρεσία στο κινητήριο. Έχω κάνει πολλές κηδείες επισήμων, ανεπισήμων. Έχω θάψει το 64 εξ Ελλάδος εδώ, τη ΣΙΟΚΑ. Έχω θάψει το 67. Αλλά οι σημερινές κηδείες τον κάνει το οποίο είναι απερχιαστικό όπως το Βιετνάμ, όπως βλέπω στην τηλεόραση. Πόσους έχετε θάψει? Έχω θάψει πάρα πολλούς. Ένας στρατός έχω θάψει 110. Πρόσφυγες και πολίτες όλοι κανένα 400. Έλεγα ξεματογύρθαν την πρώτη ημέρα, τη Δευτέρα και Τρίτη του πραξικοπήματος. Ήσαν όπως οι Τούρκοι τώρα που έχουν έβγαλε χασικλίδες και εκείνοι οι δυο δεν ξέρω. Μεθυσμένοι ίσως κάτι είχαν πάνω τους. Το αίμα τους δεν είναι το ελληνικό. Είμαι γαλακτισμένος. Με ύβρισα. Μα ξέρω τι ήθελα. Ήθελα να θάψω τους πεθαμένους βέβαια, αλλά δεν ήξερα τι είχα. Δεν σε εννοούνταν. Ότι έγινε ένα αυτοκίνητο με τον νεκρό, τάκ τα κεφάλια των νεκρών. Είναι μικρά παιδιά ανεβαίνοντας 18-19 ετών. Τι έχω φτάσει στη ζωή αυτό, παιδιά. Και σκοτεινά κάτω. Είμαι ο Ερμής Χριστοδούλου, ο λοχαγός της Θειής Φράς από το 1964. Το 15 Ιουλίου, την ημέρα του πραξικοπήματος, την ημέρα που αποκαλέσαμε ημέρα της εντροπής, βρισκόμουν τυχαίως στην περιοχή του Εφετρικού. Όταν όλη την πυροβολημία κόπασα, αποφάσισα να πάω πλέον στη μονάδα μου, στην Γεωρίνια. Μπροστά μου είδα δύο με ρούχα στρατιωτικά, εκ των οποίων ένας έφερε Τόμψον και ήταν υπολοχαγός του ελληνικού στρατού, απεσπασμένος στις καταδρομές την 31η μήνα καταδρομών ή 32η, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ο άλλος έφερε Τυφέκιο. Μόλις έφτασα κοντά τους, περί τα 5 έως 10 μέτρα, ο υπολοχαγός ήρχισε να με βρίζει και να με πυροβολεί. Έριξε μια πρώτη ρηπή, η οποία περιβλέπεται είναι εκεί στον τοίχο. Με φώναξε να έρθω κοντά του και μου βάλε και τη δεύτερη ρηπή. Προχώρησα προς τα πάνω του και έφτασα κάπου εδώ. Αυτός το ήταν περί το 1 μέτρο κοντά μου. Του λέω τέλος πάντων, πού θέλει να πάω, του λέω. Αυτός μου λέει, θα σε κάνω ρεπούστη να μην ξαναπερπατήσεις. Και μου ρίξε την τρίτη ρηπή, πας στο δεξιμπέι. Μετά μου ρίχνει ακόμα μια ρηπή στο αριστερό, οπότε σπάζω το κόκκαλο μου και αγκάζομαι κάτω στο χάμο. Το κάτω στο χάμο και δεν έβλεπα συνέχεια μέσα στα μάτια. Του λέω, γιατί με πυροβόλησες, τι σου κάνω, του λέω. Λέει αυτό στο φαντάρο, αποτέλειος το λέει του. Και σηκώνει το φαντάρο στο Τυφέκιο, μάλλον να με σκοτώσει. Ήρθα προς τα δεξιά μου και είδα κάποιον άλλον αξιωματικό και φώναξα. Κύριο Χαβιέ, τρέξε με πληγωμένος. Πράγματι εκείνη τη στιγμή ο λοχαγός εκείνος έτρεξε προς εμένα. Αμέσως. Μόλις ακούσαν τη φωνή μου, ο φαντάρος κατέβασε το Τυφέκιο ενός κάτω και ο υπολοχαγός του λέει, ας πηγαίνουμε. Την αξίγει έρθει κοντά μου ο άλλος αξιωματικός και φώναξε αμέσως 4 αστυνομικούς του Εφεδρικού. Ελάτε εδώ εσείς καθάρματα, του λέει.